καταγραφές. Θα βάλω στην κυβέρνηση. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι κεντρικός ο δρόμος, επειδή περνάμε πολύ συχνά. Έχει στεγνώσει, δεν έχουν καθαρίσει δηλαδή. Έχουν διώγει μαγαζάτες και δεν νερά. Ήταν ντουμάνι, δηλαδή ήταν να πνεύμα όλα αυτά. Όλοι και κυκλοφορούμε μάσκες πάλι. Ο COVID ξαναξεκίνησε. Έχω φίλο που έχει COVID από τη γυναίκα του. Εδώ έριξε τα πάντα κάτω. Κάνουμε όλο το ψυγείο που είναι μέσα εδώ, πάντα ψηλάτε. Σπάσαν όλα. Σούπερ μάρκετ κλειστό. Χθες ή προχθές δεν μας έδινε ούτε νερό να πιούμε. Είμαστε κλειστά έλεγε. Μόλις μπήκαμε, πήραμε όλοι τις εξάδες, ούτε 20% έκπτωση όπως μας έκανε στον Ντάνιελ, ούτε τίποτα. Τίποτα. Μας δίνουν τα καρότσια, ωράριο καταστήματος αυτό, ούτε μια έκπτωση, ούτε τίποτα. Και νερά, μόνο νερά που πουλήσανε, το πλουτίσανε. Αυτοί θα μας κάνουν τη μήνυση, που τραβάμε βίντεο. Τα νερά, μέσα είναι κενά. Αυτοί κάμερες που έχουμε κι εμείς, αλλά αυτοί έχουν UPS. Οπότε, πώς το λένε, τα παγωτά είναι μια χαρά. Αυτή είναι παγασόν, αυτή είναι αγύψη δηλαδή που έρχεται κεντρική, και αυτή που κατεβαίνει παγασόν στο κέντρο. Στο κέντρο, στο Δημαρχείο. Να τα grader. Να τα. Τα grader έχουμε εκεί. Δεν παίρνω, δεν σε παίρνω, δεν σε παίρνω. Οι grader έχουν βγει παντού. Εδώ, αυτή ήταν αποκλεισμένη. Είχε μείνει ένας φίλος μου εκεί πέρα που είναι το κόκκινο το φορτηγό. Και πήγα και τον έβγαλα, έχει μείνει από τις 7 το παιδί μέχρι τις 1 η ώρα το μεσημέρι. Είχε βουλιάξει, είχε φέρει φερτά υλικά και ήταν με πέτρες, κοτρώνες όπως βλέπετε στο Βόλο που στον Βόλο για αυτά. Άντε, τα grader, ευτυχώς. Βέβαια, θέλουν να κάνουν εκλογές, γι' αυτό. Το τέτοιο που τα κάθαρα το σχολείο, γιατί τα σχολεία έχουν μεγάλο τότε και φεύγουν τα νερά. Βέβαια θα γίνουν καθιζήσεις πάλι και εδώ. Θα γίνουν καθιζήσεις γιατί εδώ έχει πολύ νερό, για να δούμε. Καλά είναι, εντάξει. Αυτό το σχολείο εντάξει. Βλέπετε ότι είναι... φτιάχνονται συχνά. Από τότε που βάλανε και κάγκελα κιόλας. Εδώ παλιά εμείς ήταν τα κάγκελα μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ. Και περνούσαμε, παπ, τι πέσαμε. Δεν μας έλεγε κανένας τίποτα. Και εδώ πέρα έχει κάτι κάγκελα, τα μισά από αυτά, και πηδούσαν για αυτά. Αυτά βέβαια έβαλαν τώρα 1,5 μέτρο, 2 μέτρα κάγκελα. Καλά, ποιος δεν τα πηδάει. Πιο πίτσι κάγκελα τα πηδάει, σιγά. Εδώ εγώ θα τα δείξω. Και έχουν το πάρκο εδώ πέρα και όλα αυτά. Και απογορεύεται. Άμα πιάσουν ένα παιδάκι μέσα να παίζει, λέει, θα το πάρουν φυλακή. Εντάξει, να πεις. Ό,τι και να πεις. Ό,τι και να πεις. Εδώ βλέπετε όλα τα αυτοκίνητα είναι μέσα στην πίχλα και στη σκόνη. Και αυτό είναι, μην νομίζετε ότι τα έχουν αφήσει εδώ ή τα έχουν παρατήσει. Είναι μέσα σε 3 ώρες γίνεται έτσι το αυτοκίνητο. Εγώ το πλένω 4-5 φορές τη μέρα για να καθαρίσει εμπόρα με το κίνητο.
φωτιάρι ολόγιο μου. Συννεφάκια λίγα. Πρέπει να το φεγγάρι αυτό, δεν πρέπει να κάνει σύννεφο. Εδώ ευτυχώς έχουμε λίγο αυτά τα οποία κρατάνε σκόνη. Άμα τα τεινάξεις αυτά θα πέσουν χιλιάδες. Αυτό τώρα πότε θα στεγνώσει. Εντάξει, εμένα στο σπίτι όταν σταματάω το νερό να τρέχει στα φρεάτια 1/4, αρχίζουν τα κουνούπια και τις φύγες. Είναι γεμάτα τα φρεάτια με φύγες κουνούπια. Σε λίγο θα έχουμε φίδια και θα έρθω και από και μετά, να δούμε τι θα κάνουμε. Φίδια υπάρχουν. Εμένα με έφερε στο σπίτι και ψέλια από μέλισσες. Από τον αέρα, από το νερό. Εκεί σωθήκαν οι καημένοι, κολλήσανε και πήγα να τη βγάλω τέτοια και μου μαγρέψανε. Αναγκαστικά πήρα ένα τέτοιο με καπνό, ηρεμήσαν και τις έφερε. Εδώ είναι η γειτονιά μου. Αυτό είναι το τρίγωνο που λέγαμε παλιά και τώρα έχει γίνει Αλάσκα και είναι πλάτ. Τα στρώματα εδώ πέρα πεταμένα. Θέλω και στρώματα. Μια χαρά μου φαίνεται. Αυτό είναι για πέταμα. Δεν είναι για πέταμα, το έβαλα να στεγνώσει. Άμα είναι για πέταμα το θέλω εγώ. Ναι. Γιατί εγώ έχω χειρότερο ακόμα. Λοιπόν, εδώ θα καθίσουμε καφεδάκι, ο Νικόλας, που μας φέρνει καφέ. Εδώ είναι το καφενείο μας, το σηκαστήριό μας. Δύο μηχανήματα θα είναι εντάξει, τώρα τώρα το Νικό, μπαίνω και μέσα. Άστε εντάξει, μα πατήσει ξέρει. Μπαίνω μέσα να καταγράψω. Όχι, άστα. Τι σημείες σου ρε φίλε. Έχω καταγράψει, έχω στείλει, έχω κάνει την αίτηση, είμαι κομπλέ. Ωραία, θα πάρω τα κύπελα και αυτά τουλάχιστον. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ είναι του Νικόλα που έχει τα πάντα από κύπελα, από το Παναθηναϊκό, από εκεί που πήγε. Γίνεται χαμός εδώ πέρα κάθε φορά που παίζει Παναθηναϊκός. Εδώ πέρα μαζευόμαστε όλοι. Δεν έπαθε ευτυχώς ζημιά γιατί το παιδί το καθάρισε, αλλά έπαθε ζημιά στα μηχανήματα. Κοιτάξτε τις φωτογραφίες, σπάνιες, τηλεοράσεις βαρβάτες, πιόνια σε όλα αυτά για να βλέπουμε τους αγώνες. Το έχει κάνει μουσείο εδώ. Είναι καταπληκτικό. Θα το κάνω άλλη φορά πιο καλύτερο τέτοιο. Κοιτάξτε, όλο ο φόνος, έχει 5 τηλεοράσεις, 6 μουσείο. Λοιπόν, κοιτάξτε, Παναθηναϊκός εδώ πέρα, όλες τις φωτογραφίες. Έχει φωτογραφίες ακόμα ιστορικό από το Wembley. Τα πάντα, όλη την ιστορία του Παναθηναϊκού το 1908. Είναι φανταστικό μουσείο. Αυτό το μουσείο, εδώ πρέπει να το τραβήξω λεπτομερώς κάποια στιγμή, μετά που θα περάσουν οι βροχές. Να, Λίβερπουλ, εδώ πέρα, στο Παρίσι, 1966, Θεσσαλονίκη, 2000, Final Cup, Manchester, Chelsea, χαμός, Gate 13, όλα από τα μπάσκετ και από αυτά τα πάντα. Υπογεγραμμένα από παίκτες, κούπες, τι να πω, αυτός ο άνθρωπος είναι άλλο πράγμα. Εδώ είναι το μαγαζί του. Κάθε μέρα εδώ ερχόμαστε για καφέ.
Και ο Νίκος μας εξυπηρετεί, είναι το καλύτερο παιδί. Να, οι τηλεοράσεις, εδώ πέρα είναι, απονέμεται, ωραία απονεμητήρια, τιμή Σένεκεν. Εδώ είναι όλοι οι συντέτες, όλα τα μηχανήματα που έχει, τα ηχεία, τα τεράστια, άλλες τηλεοράσεις από εδώ. Εδώ πέρα θυμάμαι έλεγε ο πατέρας μου κάθε μέρα, λέει, βλέπω το Empire State Building, λέει, στην Αλάσκα και στην Απουργία να έχει φωτογραφίες ακόμα και από εκεί. Και από εδώ είναι παγκόσμιος χάρτης, σε ομάδα. Καταπληκτικό μουσείο σκέτο, δηλαδή καλύτερο το μουσείο αθλητικά. Λοιπόν, πίνω καφεδάκι, τα λέμε.